βάλω εγώ εδώ. Λέω μια φορά και τα λόγια Άγιος ο ένας ο Θεός, Άγιος και ο στίχος που είναι απλός, για να χορταίνει σαν ψωμί και το σοφό και το παιδί. Όλο τον κόσμο δηλαδή, και να είναι ολόκληρος που πει για τη ζωή τα μπάρκα ψηλά στις ανθρωπιάς η βάρκα. Είμαστε έτοιμοι. Είστε έτοιμοι. Είστε υπέροχοι. Κύριε, εγώ το τραγούδησα σχεδόν πιο δυνατά. Μπράβο.